στο μαραθώνιο, κατά τη γνώμη μου, και μέσα στο διεθνή μαραθώνιο, είναι ότι αν φανταστείτε ο κάθε μαραθωνοδρόμος κουβαλάει χιλιάδες χρόνια ιστορίας του δικού του πολιτισμού. Του δικού του πολιτισμού. Φανταστείτε από όλα τα κράτη του κόσμου που έρχονται να τρέξουν. Είναι δηλαδή εκατοντάδες χιλιάδες πολιτισμοί που τρέχουν ενωμένοι σε ένα κοινό στόχο. Ο συμβολισμός είναι συμπολιστικός, αν το σκεφτεί κανείς. Κάποτε ήμουν σε ένα ταξί και το λέω το περιστατικό πολλές φορές αυτό. Ήμουν σε ένα ταξί και μου λέει ο ταξιτζής, περνώντας μπροστά από το δρόμο μου, τι είναι αυτό, μου λέει, που βάλανε εδώ, μου λέει, μια βλακεία. Και του λέω, γιατί ρε φίλε, δεν σ' αρέσει το... Τι έχεις με το έργο, ας πούμε. Μοιάζει, λες και πήραν φορά τα μπάζα και φύγανε. Ο ταξιτζής είχε καταλάβει το νόημα του έργου, γιατί ουσιαστικά, και εμείς τι είμαστε τώρα, μπάζα ιστορίας είμαστε, που πρέπει να τρέξουν μπροστά. Δηλαδή όλα τα θράψματα της ιστορίας μαζεύονται στον μαραθωνοδρόμο, έτσι, και τρέχουν για να δηλώσουν τι. Να δηλώσουν ότι υπάρχουν, ότι είναι ζωντανά, είναι ακόμα εκεί, είναι ακόμα ενεργά. Αυτό είναι ο συμβολισμός του μαραθώνιου, νομίζω. Και ο ταξιτζής αυτός είχε πιάσει το νόημα του έργου, δεν είχε καταλάβει την πολιτισμική σύνθεση που έχει αυτό το έργο. Αλλά τέλος πάντων, αυτή είναι η απάντησή μου.